πουλάει τα χρώματα και εδώ δίπλα πουλάει χρώματα και σιδερικά. Μου πάρεις ένα σιδεροπύριο να κόψουμε λίγο τις χειροπέδες να γίνει και τα αρέστα δικά σου. Μόνο το ψαλίδι. Ένα σιδεροπύριο να πάρε μου. Κάτι για να τους κόψουμε λίγο να γίνεται. Κάνε μου τη χάρη σου παρακαλώ και πάρε το ποτεσιλιάδο δικό σου. Ένα σιδεροπύριο μου κόβω σίδερα. Ναι, για να κόψεις χειροπέδες. Δεν κάνω ρε πες. Έλα, εντάξει, είμαστε νέος και εσύ καταλαβαίνεις τώρα τις καταστάσεις. Πάρε το παρακαλώ, πάρε το όλο. Εδώ δίπλα είναι. Εδώ δίπλα είναι. Πήγε εδώ στο μηχανολόγιο πες εδώ μια λάμα παλιά, θυμώ ότι να είναι, κόψουμε. Ένα σου παρακαλώ, κάνε μια χαρή εδώ. Έλα. Το πιστό εδώ πέρα. Να πάρε εδώ από εδώ δίπλα, πες του πάρε εδώ σου δώσει μια λάμα παλιά, αυτός έχει εδώ το συνεργείο εδώ πέρα. Έλα σου παρακαλώ, κάνε μια χαρή. Ας να την κόψουν τη λάμα και τα λοιπά, άστο γιατί στο κοντρές να μου λες να δω. Δεν μου λες, να σου πω. Εντάξει, θα την κόψουμε εδώ στην κοινωνία, δεν μας δει κανένας παρακαλώ. Εντάξει, κάνε μια χάρη να πούμε φίλος. Είσαι νέος, είσαι, καταλαβαίνεις τώρα. Εντάξει, έχεις δίκιο να πούμε, αλλά κι εγώ τι έχω να μπλέξω να πούμε. Καταλάβεις. Δεν θα μπλέξεις εσύ, απλώς θα βγάζεις το μικρό χειροπέδες και θα τελειώσει από εκεί. Να πούμε, κάνεις τώρα τον πόνο σου. Γιατί δεν πας το πες που δεν μπορώ να πάω μέσα, μην πάρουν τηλέφωνο. Κατάλαβες τι γίνεται. Υπάρχουν τηλέφωνα τώρα μέσα εκεί για να πάρει καμιά αστυνομία και μας σώσει. Τουλάχιστον θα λέμε μυστικά το οι δυο μας. Κατάλαβες τι γίνεται. Αλλά συγγνώμη, δεν πάω να κάνω δουλειά. Γιατί φοβάσαι. Εντάξει, φοβάμαι. Πες το φοβάμαι. Συγγνώμη 2 λεπτά να σας ρωτήσω. Μήπως μπορείτε να πάτε εδώ δίπλα να πάρετε ένα σιδεροπύριο να κόψουμε εδώ λίγο τις χειροπέδες αν γίνεται. Μα θέλετε εδώ πάρτε μοναγιά, τα αρέστα δικά σας. Δεν μου λέει. Πάμε εδώ λίγο στη γωνία έτσι να μου τις κόψεις λίγο 2 λεπτά αν γίνεται. Δεν βλέπουν εδώ όμως. Δεν πειράζει, εδώ πάμε εδώ εκεί δίπλα να πούμε λίγο. Εδώ, από εδώ. Δεν μας βλέπει κανένας τώρα. Δεν βλέπεις τώρα, δεν είναι. Αυτό είναι η γυναίκα που το καφενείο βλέπει. Πάρτε να σας πω να φύγω, δεν μπορώ, με ξέρουν όλοι, είμαι χρόνια εδώ πέρα. Συγγνώμη λίγο. Μήπως είναι λίγο εύκολο να πάτε εδώ δίπλα να μου πάρετε ένα σιδεροπρίωνο 2 λεπτά να κόψουμε εδώ τις χειροπέδες λίγο. Εδώ να πάτε λίγο να μου πάρετε ένα σιδεροπρίωνο. Γιατί δεν πας. Δεν μπορώ εγώ να πάω, θα δειχτώ. Εσείς μπορείτε να πάτε 2 λεπτά αν θέλετε. Και τα αρέστα δικά σας. Και τα αρέστα δικά σας. Πάω σε δουλειά, βιάζω. Καλημέρα. Να σας κάνω μια ερώτηση, 2 λεπτά, αν είναι εύκολο. Θέλω μια χάρη να μου κάνετε, αν είναι εύκολο. Πλασιέ με πάω για δουλειά, πλασιέ. Πλασιέ είσαι. Μισό λεπτό, δεν πειράζει τη δουλειά κάνεις, δεν σε ρωτήσω εγώ τη δουλειά κάνεις. Μισό λεπτό. Μήπως είναι εύκολο να μου κάνεις μια χάρη. Λέγεται, θες. Μπορείς να πας εδώ δίπλα σε παρακαλώ να πάρεις μια λάμα εδώ σιδεροπύριο που κόβουνε να κόψουν εδώ λίγο τις χειροπέδες να γίνεται και τα αρέστα δικά σου. Όχι, δεν θέλω. Γιατί, πού κολλάς, θέλω να σου πω. Μήπως είναι εύκολο εδώ να πεταχτείτε δίπλα εδώ στο συνεργείο να μου πάρετε μια λάμα να κόψουμε λίγο τις χειροπέδες και τα αρέστα δικά σας. Τι να κόψουμε? Εδώ να κόψουμε λίγο τις χειροπέδες, μια λάμα θέλω, μπορείς να πω κανείς, να σου πω 2 λεπτά. Πάνε 2 λεπτά μια λάμα σε παρακαλώ και τα αρέστα δικά σου. Συγγνώμη, καλημέρα, μια ερώτηση. Δεν μου λέτε, μήπως είναι εύκολο να πάτε εδώ στο συνεργείο να μου πάρετε μια λάμα να κόψετε εδώ τις χειροπέδες γιατί τα χρειαστές. Θέλω να σου πω κάτι εδώ. Δεν μου λες τι να μου κάνεις μια χάρη. Εγώ? Ναι. Να μου πάω σπίτι μου. Όχι, να μην πας σπίτι σου εδώ. Δεν μου λες, δεν πας εδώ δίπλα στο συνεργείο σε παρακαλώ αν είναι εύκολο να μου πάρεις ένα σιδεροπρίωνο να κόψουμε λίγο εδώ τις χειροπέδες. Σιδεροπρίωνο? Ναι. Και πάρτε εδώ στο συνεργείο. Πουλάκι. Ναι, πάρτε μου ένα. Πάρτε μου ένα. Μην φωνάζεις τώρα και να σας πει ο κόσμος. Αφού καταλαβαίνετε γιατί μπορεί να πάρει τηλέφωνο καμιά αστυνομία και να έρθει να μας πάρει, δεν κάνει. Γιατί να σε πάρει. Γιατί να με πάρει. Είσαι παράνομος. Παράνομος δεν είμαι, αφού σου φοράω χειροπέδες παράνομος δεν είμαι. Είσαι χειροπέδες. Ναι, έλα να σου πω 2 λεπτά, παρακαλώ. Κάτσε 2 λεπτά,